από τη Βρετανία, λέει, και πας κατά εκεί που δει ο ήλιος. Φτάνεις στον κυκλικό κόλπο, τον βλέπουμε, γύρω-γύρω σου, λέει, οι Έλληνες. Και το στόμιό του βρίσκεται στην ίδια ευθεία με την Κασπία θάλασσα. Τη βλέπουμε την Κασπία. Έλα ξανά κύκλο, στην ίδια ευθεία με την Κασπία θάλασσα, το στόμιο του κόλπου. Βλέπουμε, εδώ, κατοικούν Έλληνες. Αν πας από τη Βρετανία κατά εκεί που δει ο ήλιος, το καταλαβαίνουμε. Αυτά τα γράφει ο Πλούταρχος, πού τα ήξερε.
Η Καλυψό λοιπόν του λέει πώς θα πάει, θα έχει αριστερά του τη Μεγάλη Άρκτο, που σημαίνει, εφόσον είναι βόρειος αστερισμός, ότι κινείται εκδισμόν προς Ανατολάς. Κινείται εκδισμόν προς Ανατολάς επί 17 ημέρες. Αν βάλουμε μόνο 4 μίλια την ώρα, έχουμε 1.700 μίλια. 1.700 μίλια επί ευθείας οδού, εκδισμόν προς Ανατολάς, δεν υπάρχουν μέσα στη Μεσόγειο. Παρεμβάλλονται χερσόνηση. Μάλιστα. Άρα λοιπόν πρέπει να είναι ανοιχτή θάλασσα. Πρέπει να είναι ανοιχτή θάλασσα. Here, the people here, they are like the Greeks. They look like Greeks. د یونان خلک چې مخکې نورستان ته وي تګ راتګ ډېر و. زه د یونان د خلکو چې د هغوی یو نماینده زه یم زموږ مخې ته ولاړ دی او هغوی زموږ عکاسي کوي. زه د دوی ښه راغلاست وایم دوی ته او د یونان. Ο αρχηγός της φυλής Χαντάνταβα δείχνει με καμάρι στον Δημήτρη Μανολισάκη ένα ελληνικό κέρμα των 100 δραχμών με το κεφάλι του Αλέξανδρου και λέει με συγκίνηση «Αυτός είναι ο πατέρας μας». Επί 3 χρόνια, 4, παλεύω να δοθεί η προγραμματική σύμβαση στον Βίκτορα Σαριγιαννίδη, τον σημαντικότερο Έλληνα αρχαιολόγο ελληνικής καταγωγής, τον σημαντικότερο εννοώ που ανασκάπτει εκτός Ελλάδας, στη Μαργιανή και στη Βακτριανή που έχει ανασκάψει, που τον έχει κάνει αφιέρωμα το National Geographic, που αρνείται να πάρει οποιαδήποτε επιχορήγηση από ξένο κράτος για να θεωρηθεί εκείνη η ανασκαφή ότι έγινε από Έλληνα αρχαιολόγο, με δεδομένη σύμβαση που έχει υπογραφεί τα τελευταία χρόνια και δεν δίνουν 17.000 ευρώ. Το έβριμα με τη μεγαλύτερη σχέση με τον ελληνικό πολιτισμό ήταν το περίφημο ανάκτορο της Μαριανής. Φυσικά το ανάκτορο. Αφεντικά ήταν οι Έλληνες το 3000 πριν το Χριστό στην Ασία. Η είσοδος αυτού και η είσοδος του ανακτόρου του Σκροσσού είναι σχεδόν πανομοιότυπες. Το μόνο που μπορώ να πω εγώ σαν επιστήμονας, λέει ο κύριος Σαριανίδης, είναι ότι αυτές οι ομοιότητες των αρχιτεκτονικών λεπτομεριών δεν είναι τυχαίες. Έτσι. Λέει, τι ωραίο αυτό, πού είναι, λέει, δείχνω πιο κοντά εκεί τις σκάλες που μπαίνουν στο ανάκτορο. Μάλιστα. Βλέπετε εδώ, αγαπητοί φίλοι, πώς ανεβαίνουν οι σκάλες και δεξιά και αριστερά υπάρχει εξέδρα. Έλα ρε Λιακόπουλε, λέει, το ξέρω αυτό είναι από τη Φεστό, λέει, από την Κρήτη. Δείξτε μου και την άλλη φωτογραφία από τη Φεστό. Ορίστε, να το κοντινό, εδώ είναι η Φεστός. Δείξτε μου την προηγούμενη φωτογραφία. Εδώ όμως δεν είναι Φεστός, εδώ είμαστε στο Μόντε Αλμπάν στο Μεξικό. Σας την έφερα,
επαρχία Γιουνάν, αυτά δεν λέει δεν είναι Γιουνάν, είναι από την Ήπειρο, δεν καταλάβατε. Επαρχία Γιουνάν, παραδοσιακές στολές, σταυρωτά τα χέρια, αγαπητοί φίλοι χορεύουν με τις γκέτες, καραγκούνες, τα βλέπετε. Καλά λέει, αυτά δεν μπορεί να είναι στην Κίνα, είναι στην επαρχία Γιουνάν. 20 εκατομμύρια ελληνογενείς. Αυτή λέει από πού είναι, από τη Θράκη. Μη μου πεις λέει αν δεν είναι από τη Θράκη, και δεν έχει κινέζικα χαρακτηριστικά, μα οι περισσότεροι έχουν μεσογειακά χαρακτηριστικά. Επαρχία Γιουνάν, πάμε παρακάτω. Το παιδάκι επαρχία Γιουνάν. Αυτά λέει από πού είναι, αυτή είναι από την Καλαμάτα. Όχι, είναι επαρχία Γιουνάν. Δείξε μου κι άλλα. Εδώ, και αυτά τα παιδάκια, αυτά λέει πού είναι, αυτά είναι στην Ήπειρο, ρε. Στους Άγιους 40 είναι λέει αυτά. Όχι, είναι στην επαρχία Γιουνάν της Κίνας.